Καλωρίζεται, συγχαρητήρια. Σιρήνιες γεύσεις, η γαστρονομία στην αρχαιότητα, μία έκθεση η οποία εγκαινιάστηκε σήμερα και έρχεται να υπενθυμίσει ότι ο πολιτισμός είναι γνώση και η γνώση είναι αυτή η οποία έρχεται και προσθέτει στην ποιότητα της ζωής μας. Από την αρχαιότητα, η τριλογία της μεσογειακής γεύσης με την ελιά, το δώρο της Αθηνάς, το κρασί, το δώρο του Διονύσου και τα δημητριακά, το δώρο της Δήμητρας, είναι αυτά που συνθέτουν τη μεσογειακή διατροφή. Που αν σε αυτά προσθέσουμε τα μοναδικά ψάρια, για τα οποία ήταν φημισμένη η αρχαία Λέσβος, αλλά και όλες εκείνες τις γεύσεις που έρχονται και προσθέτουν τα προϊόντα από το κυνήγι, δημιουργούν τη γαστρονομία των αρχαίων. Η γαστρονομία των αρχαίων που τη συνέχειά της την βρίσκουμε στην ποιοτική, σημερινή, σύγχρονη γαστρονομία, αυτή η οποία μπορεί να έρθει μαζί με τον μοναδικό αγροτικό τομέα και την αγροδιατροφή, να συνδυάσει τον πολιτισμό με τον τουρισμό και αυτή ακριβώς είναι και η προσπάθειά μας για να φέρουμε στον χάρτη του γαστρονομικού τουρισμού τα νησιά του Βορείου Αιγαίου πολύ ψηλά. Καλώ όλους να έρθουν και να δουν αυτή τη μοναδική έκθεση η οποία εγκαινιάστηκε σήμερα για την αρχαία γαστρονομία. Και μαζί με αυτό το κάλεσμα θα ήθελα να συγχαρώ ιδιαίτερα τον Παύλο τον Τριανταφυλλίδη, τον προϊστάμενο της Εφορίας Αρχαιοτήτων και όλα τα στελέχη της Εφορίας Αρχαιοτήτων εδώ στη Λέσβο που συνετέλεσαν για αυτή τη μοναδική παρουσία που έρχεται να μας υπενθυμίσει ότι ο μεγάλος θησαυρός μας είναι ο πολιτισμός μας, είναι όλα τα ευρήματα της αρχαιότητας που εκτός από τα ευρήματα υπάρχουν και η μοναδική κληρονομιά που μέσα στην κληρονομιά είναι και η γαστρονομία. Και οι γεύσεις, αυτές οι μοναδικές γεύσεις των προϊόντων του Αιγαίου, είναι αυτό που μπορεί να πάρει μαζί του ως ανάμνηση ο τουρίστας και είναι εκείνος ο πρεσβευτής, ο οποίος μπορεί να έρθει και να προσκαλέσει και άλλους να επισκεφθούν το νησιά του Βορείου Αιγαίου. Με αυτή ακριβώς τη σκέψη, ότι ο καλύτερός μας πρεσβευτής για τα νησιά μας είναι οι μοναδικές γεύσεις και τα μοναδικά προϊόντα, τα βάζουμε μπροστά στην προσπάθεια να χτίσουμε ένα ισχυρό branding για το κάθε νησί. Για το κάθε νησί με τα μοναδικά προϊόντα. Η Λίμνος, ο Σιτοβολώνας του Αιγαίου. Η Λέσβος, ο Ελαιώνας του Αιγαίου. Η Χίος, το νησί της Μαστίχας. Η Σάμος, το μοναδικό νησί του κρασιού και βεβαίως η Ικαρία, το νησί της Μακροζωίας, που ό,τι εκεί παράγεται και καταναλώνεται είναι αυτό το οποίο επιβεβαιώνει ότι μπορεί να δώσει μια μακροζωία και μια ποιότητα στη ζωή. Το πρώτο, εξούπιο δεύτερο της Ερεσιού και τρίτο της Πυρηνική. Άρα εξούπιο με την νέο σύνοδο. Μάλιστα. Μα θεωρείτε ότι είναι από τις πιο αρχές της Ελλάδας. Γι' αυτό και είναι και πολύ σημαντικό το να... Και όλοι οι αρχαίοι συγγραφείς παρτινούν για την παραγωγή σε κρασί και λάδι τόσο στις Πυρηνικές, όσο και τα καλλιτικά της Πυρηνικής. Δεν μεγάλη και το παραγωγή. Το σκεπτικό της έκθεσης που ουσιαστικά πρότεινε για ένα εξυγχρονισμό της παλαιότερης έκθεσης που είχε κάνει η επίτιμη έφορος κυρία Αγλαΐα Αρχοντίδου ήταν να προσπαθήσουμε να δώσουμε στο κοινό γεύσεις από την αρχαία ελληνική γαστρονομία που χρονολογούνται από τον 5ο και 4ο αιώνα π.Χ. μέχρι και το 2ο αιώνα μετά. Και αυτό δόθηκε μέσω των εποπτικού υλικού, όπως βλέπετε, που ανακαινίστηκε πλήρως η αίθουσα, επειδή είναι αφιερωμένη σε διάφορες θεματικές ενότητες, όπως την κραντεοφαγία, την ψαροφαγία, στα καρικεύματα, στα φρούτα, στους ξηρούς καρπούς. Και εν συνεχεία και στην έκθεση που βλέπετε μπροστά μας, που είναι τα εγγύα που βρέθηκαν στην ρωμαϊκή ιχθυοδεξαμενή του 1ου αιώνα μετά Χριστόν από την πόλη της Μυτιλίνης, κάναμε μια αφαιρετική επιλογή, προσπαθώντας να συνδυάσουμε την παρουσίαση των σκευών αυτών που είναι σκεύη από ένα μαγειρίο ρωμαϊκό του 1ου αιώνα μετά Χριστόν, με το αντίστοιχο εποπτικό υλικό της εποχής αυτής. Για να δώσουμε όμως το κοινό να καταλάβει τι σημαίνει αρχαία ελληνική γευσιγνωσία,
Προσπαθήσαμε και κατορθώσαμε σε συνεργασία με δύο σεφ Μυτιλινιούς, τον κύριο Πετρέλη από την Αθήνα που έχει πάρει το χρυσό σκούφο και την κυρία Μαρία Δελιγιώργη από τη Μυτιλίνη, να κατασκευάσουμε αρχές συνταγές βασισμένη βέβαια σε υλικά σύγχρονα, τα οποία όμως προσεγγίζουν τα αρχαία συστατικά. Έτσι κάναμε μία κοτοσαλάτα του Απίκιου, ένα κρασί από σταφίδες και κόκκινο ξηρό ίνο, ένα ψάρι, ένα φρέσκο μπακαλιάρο με κόλιανδρο και ως γλύκισμα φέραμε τις τηγανίτες με το μέλι. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα ήταν αρκετά ικανοποιητικό, γιατί και οι επισκέπτες του μουσείου έμειναν ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι, επειδή οι γεύσεις που παρουσιάσαμε ήταν προσιτές για το σύγχρονο κόσμο, παρόλο που τα συστατικά τους προσέγγιζαν τις αρχαίες συνταγές των αρχαίων Ελλήνων και Ρωμαίων. Υπάρχει μια διαχρονική συνέχεια της αρχαίας ελληνικής γαστρονομίας με τη σημερινή γαστρονομία του Βορειοανατολικού Αιγαίου. Όπως για παράδειγμα το λάδι, που όπως και στην αρχαιότητα είναι φημισμένο, έτσι και σήμερα το λάδι της Λέσβου είναι πολύ φημισμένο. Το κρασί της Μύθυμνας, που από ό,τι μάθαμε προσπαθεί να πάρει και μια ετικέτα σαν διεθνούς φήμης, το Μυθυμναίο κρασί, και στην αρχαιότητα επίσης ήταν εξακουστό, όπως και της Ερεσού και της Μυτιλίνης. Τα ψαρικά της Λέσβου ήταν πολύ γνωστά. Τα μαλάκια της και η ιχθυοδεξαμενή που βρέθηκε στη Μυτιλίνη είναι ουσιαστικά μια αναπαραγωγή εκτροφή των αρχαίων θαλασσινών, τα οποία εκτρέφονταν σε μεγάλες ποσότητες και ήταν εξακουστά βάσει των φιλολογικών πηγών. Τα χτένια, για παράδειγμα, ή οι σάλπες, που μέχρι και σήμερα χτένια παράγονται στον κόλπο της Καλονής. Οπότε βλέπετε ότι υπάρχει μια διαχρονική συνέχεια στο τι ήταν φημισμένο στην αρχαιότητα και τι μέχρι σήμερα ακόμα παραμένει φημισμένο για το νησί. Αυτό είναι πολύ μεγάλη ικανοποίηση για την εφορία αρχαιοτήτων Λέσβου, ότι το μουσείο προσελκύει όλο και περισσότερο κόσμο και με τα εκθέματα του μήνα και με τις νέες περιοδικές εκθέσεις που κάνουμε και γενικώς για ό,τι έχουμε προγραμματίσει και για το καλοκαίρι που θα γίνει στη Λέσβο. Και αυτό μας χαροποιεί περισσότερο, γιατί μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε τις εκδηλώσεις αυτές, επειδή θέλουμε να γίνουν το κοινό της Μυτιλίνης συμμέτοχο στις μουσιακές δραστηριότητες που κάνει η εφορία. Και αυτό μας ικανοποιεί ιδιαίτερα, γιατί βλέπουμε την ανταπόκριση του κοινού.